Καλησπέρα, καλή χρονιά και χρόνια πολλά σε όλους. Με μεγάλη χαρά σήμερα φιλοξενούμε το πρώτο άκαπνο πάρτι που γίνεται στην πόλη της Κοζάνης και τονίζω το άκαπνο γιατί το πάρτι είναι άκαπνο και όχι αντικαπνιστικό. Το φιλοξενούμε λοιπόν εδώ στο Χώρο του Gallery και συμφωνούμε απόλυτα με την προσπάθεια των διοργανωτών για μια αρμονική συμβίωση στον χώρο της εστίασης των καπνιστών με τους μη καπνιστές. Εσείς σαν ιδιοκτήτης πιστεύετε θα δέσει αυτό ή είναι τώρα σήμερα για μια μέρα και βλέπουμε ή τέλος πάντων για κάποιες μέρες, γιατί ξέρετε στην Ελλάδα λίγο τα πράγματα δεν είναι και τόσο αυτό είναι δύσκολο να σας απαντήσω, πάντως προς το παρόν έχει δείξει ότι δύσκολα, είναι δύσκολο στην εφαρμογή του. Βέβαια με την ευκαιρία να σας πω ότι εμείς διαφωνούμε με την λογική του νόμου, ο οποίος νόμος μεταθέτει την ευθύνη της εφαρμογής του στους ιδιοκτήτες των επιχειρήσεων και μάλιστα με την απειλή πολύ μεγάλων προστήμων, ενώ σε άλλες περιπτώσεις, σε δημόσιους χώρους κλειστούς, όπως είναι οι υπηρεσίες, τα σχολεία, ακόμα και τα νοσοκομεία, βλέπουμε ότι τιμωρείται μόνο ο παραβάτης καπνιστής. Εδώ θα προτείναμε στο Δήμο Κοζάνης να προβεί σε μία πρωτοβουλία, θα έλεγα, σε συνεργασία και με άλλους Δήμους, όπως για παράδειγμα ο Δήμος Τρικαίων, που έχουμε δει μια αντίστοιχη προσπάθεια, έτσι ώστε σε συνεργασία και με τους συλλόγους καταστηματαρχών και με άλλους φορείς να γίνει μία παρέμβαση για εξορθολόγηση του συγκεκριμένου νόμου με παρεμβάσεις ίσως και στα ίδια τα Υπουργεία. Σας ευχαριστώ όλους που ήρθατε σήμερα εδώ κοντά μας και να ευχηθώ μια καλή διασκέδαση στους μη καπνιστές αλλά και στους καπνιστές, τους οποίους αν γυρίσετε λίγο την κάμερα θα δείτε ότι φροντίσαμε να τους αποζημιώσουμε τουλάχιστον με ένα σφινάκι. Να είστε καλά.